Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 19 Απριλίου του 2023. Δεν θα πάμε σε επαιτειακά, επειδή δεν έχουμε χρόνο, να δούμε λίγο τι είναι βεβαρημένο απόψε το πρόγραμμα, η εκπομπή, έχουμε πολλά πράγματα. Να ξεκινήσουμε από την κατάσταση στο Σουδάν. Η κατάσταση στο Σουδάν, όπου απειλείται η ζωή 150 Ελλήνων, παραμένει δύσκολη παρά την κήρυξη 24 ώρες κατάπαυσης του πυρός. Φαίνεται ότι η πλευρά του αρχηγού του τακτικού στρατού, του κανονικού στρατού, δεν τήρησε, με βάση όχι μόνο τις καταγγελίες των πολιτοφυλάκων αλλά και διεθνών παρατηρητών, δεν τήρησε την κατάπαυση του πυρός, αφού πετούσαν αεροπλάνα και έκαναν βομβαρδισμούς, που αεροπλάνα έχει μόνο ο τακτικός, οι ένοπλες δυνάμεις δηλαδή, ο Μπουρχάν, ο στρατηγός Μπουρχάν. Φαίνεται ότι υπάρχουν προβλήματα, έχουν τεθεί πολλά νοσοκομεία εκτός, διαβάζω τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, εκτός λειτουργίας, σοβαρότατα προβλήματα, ακόμα και στις προμήθειες. Επειδή δεν λειτουργεί η εφοδιαστική αλυσίδα, όσα καταστήματα ήταν ανοιχτά έχουν αδειάσει. Αντιλαμβάνεστε, μια πόλη 4 εκατομμυρίων, πόσο είναι το Χαρτούμ, ότι και άλλες πόλεις που βομβαρδίζονται, ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Πριν από λίγο πάντως άκουσα ότι ο Χεμέντι, πώς λένε αυτόν τον στρατηγό των πολιτοφυλάκων, ζήτησε νέα κατάπαυση του πυρός. Φαίνεται ότι αυτός που ζητάει την κατάπαυση του πυρός είναι και σε αδύνατη θέση, εν αδυναμία βρίσκεται. Εν πάση περιπτώσει, διαβάζω ότι το Γενικό Επιτελείο της Γερμανίας εξετάζει τρόπους στρατιωτικής επιχείρησης για να εκενώσουν, να μεταφέρουν από το Σουδάν σε ασφαλές μέρος τριψήφιο αριθμό Γερμανών υπηκόων που βρίσκονται στην περιοχή. Απλά να τονίσω ότι και εμείς τριψήφιο αριθμό έχουμε 150 Έλληνες. Άκουσα σήμερα την τηλεφωνική ανταπόκριση μιας κοπέλας μέσα από τη Μητρόπολη, η οποία είπε ότι έχουμε 2-3 μέρες ακόμα τρόφιμα. Είπε η κοπέλα ότι μίλησε με έναν υψηλόβαθμο στην κυβέρνηση, ο οποίος τους υποσχέθηκε ότι θα εξασφαλίσει την απομάκρυνσή τους από τη Μητρόπολη, Νουβίας και παντός Σουδάν, αλλά δεν έγινε τελικά, γιατί δεν τηρήθηκε μάλλον η κατάπαυση του πυρός. Να δούμε τι αναφέρονται στα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης για το θέμα. Ο ΙΕ αναφέρει ότι έχουμε περίπου 1.800 τραυματίες, αλλά δεν αναφέρεται ο ακριβής αριθμός των νεκρών. Λένε ότι είναι περίπου 200, αλλά φαίνεται ότι είναι περισσότεροι. Ναι, περίπου σχεδόν 200 είναι οι νεκροί. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει είναι τουλάχιστον 270 οι νεκροί, 2.600 οι τραυματίες. Καταδικάζω όλες τις απώλειες ανθρωπίνων ζωών και στεκόμαστε αλληλέγγυοι προς τους αδελφούς και τις αδελφές μας στο Σουδάν, ανέφερε χθες Τρίτη ο Γενικός Διευθυντής του ΠΟΗ, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, Τέντρος Αντανόμ Γκεμπρεγιέσους. Κατήγγειλε ακόμη τις λαιλασίες που γίνονται στις δομές υγείας και τη χρησιμοποίηση άλλων για στρατιωτικούς σκοπούς. Δηλαδή, επειδή χθες η πολεμική αεροπορία του Σουδάν βομβάρδισε 4 νοσοκομεία στο Σουδάν. Γιατί μάλλον σε αυτά κατέφυγαν οι πολιτοφύλακες και γι' αυτό λέει χρησιμοποιούν τις δομές για στρατιωτικούς σκοπούς. Η βοήθεια που είχε διανύμει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προτού ξεσπάσουν οι μάχες σε δομές υγείας στη χώρα έχουν εξαντληθεί. Είπε ακόμη, και επειδή βρίσκονται σε εξέλιξη εχθροπραξίες, είναι αδύνατο να οργανωθούν νέες παραδόσεις στα νοσοκομεία στο Χαρτούμ. Αυτά δεν έχουν καθόλου εφόδια για να περιγράψουν τους τραυματίες, οι οποίοι μεταφέρονται συνεχώς νέοι τραυματίες, αφού οι εχθροπραξίες συνεχίζονται. Κάλεσε εκ νέου να προσφερθεί ανεμπόδιστη πρόσβαση στις δομές υγείας σε όσους τη χρειάζονται και κάλεσε τις αντιμαχόμενες πλευρές να εργαστούν για να υπάρξει ειρήνη. Παρότι συμφωνήθηκε με τη μεσολάβηση του Νοτιού Σουδάν ανάμεσα στους παραστρατιωτικούς των δυνάμεων του στρατηγού Χαμέντι και τις ένοπλες δυνάμεις του στρατηγού Μπουρχάν,
να εφαρμοστεί κατάπαυση του πυρός. Είπαμε ότι υπήρχαν κατά τόπους, δεν τηρήθηκε η κατάπαυση και ότι σήμερα, Τετάρτη, έχουμε νέα πρωτοβουλία από πλευράς του Χαμέτη, του στρατηγού διοικητή της πολιτοφυλακής, να κηρυχθεί κατάπαυση του πυρός. Όσον αφορά την Αίγυπτο, έχει πάρει και αυτή πρωτοβουλίες, επειδή ασκεί επιρροή σε ένα κομμάτι του Σουδάν, ιδιαίτερα στο βόρειο Σουδάν, η Αίγυπτος, έχει πάρει πρωτοβουλίες να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Να πούμε ότι η παραστρατιωτική αυτή οργάνωση πολιτοφύλακες πιο πολύ είναι αποφυλές στον Νταρφούρ. Το Νταρφούρ είναι μια μεγάλη περιφέρεια που βρίσκεται δυτικά του Σουδάν, πολύ μεγάλη περιφέρεια. Εκεί είχε γίνει η γενοκτονία με τους 300.000 νεκρούς και τα 2 εκατομμύρια, και επειδή από εκεί είχε στρατολογήσει τότε και ο Τουράμπι και ο Μπεσίρ, είχαν στρατολογήσει τους πολιτοφύλακες για να κτυπήσουν τους αυτονομιστές του Νταρφούρ. Τώρα εκεί γίνονται και πάλι σφαγές, και επειδή κατάγονται από εκεί και είναι ισχυροί, φαίνεται, έχουν καταλάβει ορισμένες περιοχές, συνεχίζουν τις σφαγές οι πολιτοφύλακες του Χαμάντι, του στρατηγού. Αυτά, ας ελπίσουμε. Διαβάσαμε και ο αρμόδιος υπουργός εξωτερικών για τον αποδαιμονισμό είπε ότι γίνονται προσπάθειες για να εξασφαλιστεί η ασφαλής παραμονή των Ελλήνων εκεί. Ο Δένδιας χθες έκανε τηλέφωνο στο Σουκρού και ζήτησε τη βοήθειά του. Πάντως σε τέτοιες περιπτώσεις φαίνεται η αδυναμία που έχει το ελληνικό κράτος. Η Γερμανία δείχνει τι κράτος είναι. Υπάρχει σχέδιο, όπως βλέπουμε, να μεταφέρουν τους ανθρώπους από το Σουδάν στην Ελλάδα, στη Γερμανία ή σε ασφαλές μέρος. Από την Ελλάδα, πάντως, από τις επαφές που είχαν, οι μισοί δεν θέλουν να φύγουν από το Σουδάν, θέλουν να παραμείνουν εκεί, είναι οι περιουσίες τους. Εν πάση περιπτώσει, εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να εκφράσουμε την ελπίδα μας ότι η κατάσταση αυτή θα λήξει και για το καλό των λαών που κατοικούν στο Σουδάν, φυσικά και για τους Έλληνες που κατοικούν εκεί. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα, φυσιολογικά, όπως αντιλαμβάνεστε, δυστυχώς φυσιολογικά, είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία. Υπάρχει κάποιος Βλαντιμίρ Ρογκόφ, που είναι υπεύθυνος για μια ομάδα που λέγεται Μαζί με τη Ρωσία. Φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πρόσβαση στις πληροφορίες, στις στρατιωτικές πληροφορίες του ρωσικού στρατού, και λέει ότι προετοιμάζονται, από ορισμένα στοιχεία που θα τα αναφέρουμε σε λίγο, φαίνεται ότι προετοιμάζονται οι Ουκρανοί για την επιχείρηση το ταχύτερο δυνατό, και μάλιστα είπαμε χθες ότι το Newsweek λέει ότι θα γίνουν στις 30 Απριλίου. Ακούστε τι λέει. Σύμφωνα με το Ρογκόφ, η αυξημένη δραστηριότητα από μονάδες και σχηματισμούς του Ουκρανικού στρατού δείχνει ότι ετοιμάζονται για πολεμικές επιχειρήσεις. Και εδώ πάμε τώρα τι ακριβώς είπε, όντως έχει σημασία. Οι έλεγχοι που γίνονται στις επικοινωνίες, δοκιμάζουν τα δίκτυα επικοινωνιών και τις αλληλεπιδράσεις μεταξύ των διαφόρων ταξιαρχιών του Ουκρανικού στρατού συνεχίζονται σχεδόν όλο το 24ωρο. Δηλαδή όλο το 24ωρο έχουν ενεργοποιήσει τα δίκτυα, οι μονάδες και οι σχηματισμοί, και στο εσωτερικό τους, αλλά και μεταξύ των σχηματισμών. 9 ταξιαρχίες λέει ότι βρίσκονται στη Ζαπορίζια. Αυτό είναι μια ένδειξη. Όταν βλέπεις να ετοιμάζουν τα δίκτυά τους, προετοιμάζονται, είναι ένα από τα πρώτα στάδια της επιχειρησιακής ετοιμότητας. Η εστίαση είναι στην ποιότητα των επικοινωνιών και την αποτελεσματικότητα της αλληλεπίδρασης, της αλληλοεπικοινωνίας. Τώρα, επιθεωρητές από το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο και δυτικοί ειδικοί έχουν φτάσει στις Ουκρανικές μονάδες στη Ζαπορίζια. Άρα, όταν έρχονται και οι επιθεωρητές και ξένοι αξιωματικοί τώρα που λειτουργούν ως σύμβουλοι, σημαίνει ότι βρισκόμαστε σε ένα προχωρημένο στάδιο όσον αφορά την προετοιμασία της αντεπίθεσης. Εάν σχεδιάζουν αντεπίθεση, αυτό θα συμβεί πολύ άμεσα, ανέφερε ο Ρογκόφ, ο οποίος μας είπε πριν από 2 εβδομάδες ότι τα ουκρανικά στρατεύματα έχουν συγκεντρώσει 75.000 στρατιώτες στη Ζαπορίζια,
γιατί είπαμε ότι από εκεί θα είναι η πρώτη αντεπίθεση, η κύρια προσπάθεια, με στόχο να καταλάβουν την Μελιτόπολη και στη συνέχεια να οδηγηθούν στην Αζωφική θάλασσα για να διακόψουν την ενότητα του μετώπου, να αποκλείσουν τη Χερσόνα και την Κριμαία, και θα δείτε παρακάτω υπάρχει ένα σχέδιο, είναι πολύ ενδιαφέρον, θα το δούμε. Πάντως, επειδή από τις άκρως απόρριτες αναφορές των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών προκύπτει ότι η αντιαεροπορική άμυνα της Ουκρανίας, ότι είναι το αδύνατο σημείο της Ουκρανίας, γιατί αν αυτή εξαντληθεί, γιατί θα εξαντληθούν τα πυρομαχικά της, το 82% στηρίζεται σε σοβιετικής, ρωσικής κατασκευής αντιαεροπορικά συστήματα. Και λέει ότι τα αποθέματα πυράβλων που έχουν αυτά τα αντιπυραυλικά συστήματα τελειώνουν είτε τέλη Απριλίου είτε αρχές Μαΐου. Τέλος. Αν λοιπόν τελειώσουν, τότε θα δοθεί μεγαλύτερη δυνατότητα και εκ του ασφαλούς να επιχειρούν οι δυνάμεις της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας ή αεροδιαστημικές δυνάμεις, όπως τις αποκαλούν οι Ρώσοι, φυσικά να κάνουν και με μεγαλύτερη άνεση και τις πυραυλικές τους επιθέσεις, αφού δεν θα αναχαιτίζονται οι πύραυλοι, θα έχουν μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Και επειδή ακριβώς είναι η αχίλλειος πτέρνα της άμυνας των Ουκρανών η αντιαεροπορική άμυνα, στέλνει η πρώτη πυροβολαρχία Patriot που πατάει στο έδαφος, τουλάχιστον με βάση αυτά που ξέρουμε της Ουκρανίας, είναι μια πυροβολαρχία που στέλνει η Γερμανία. Αποφασίστηκε να σταλεί. Η Γερμανία παρέδωσε στην Ουκρανία σε στοιχεία του προηγμένου συστήματος αντιαεροπορικής άμυνας Patriot αμερικανικής κατασκευής για να βοηθήσει το Κίεβο να αμυνθεί έναντι των συχνών πυραυλικών πληγμάτων της Ρωσίας. Το σύστημα αυτό συμπεριλήφθηκε χθες Τρίτη στον κατάλογο με τα όπλα τα οποία έχουν παραδοθεί από τη Γερμανία στην Ουκρανία, ένας κατάλογος που αναρτάται σε κυβερνητικό ιστότοπο. Θεωρείται, όπως είπαμε, ότι είναι ένα από τα σημαντικά οπλικά συστήματα, από τα πιο προηγμένα, για υψηλά ύψη. Ίσως είναι της ίδιας αξίας με με τους S-300, θεωρείται πάντως ένα εξαιρετικά προηγμένο οπλικό σύστημα. Τώρα, εκτός από αυτά, ο Μετβέντεφ προειδοποίησε την Νότια Κορέα να μην στείλει πυρομαχικά ή όπλα στην Ουκρανία, διότι αν κάνει αυτό, η Ρωσία δεσμεύεται να στείλει και αυτή αριθμό επί τη βάση της αμοιβαιότητας οπλικών συστημάτων και πυρομαχικών ίσο αριθμό στη Βόρεια Κορέα. Που αυτό σημαίνει ότι κατά πάσα πιθανότητα η Κορέα ετοιμάζεται να στείλει οπλικά συστήματα στην Ουκρανία. Να δούμε αν μετά από αυτή την προειδοποίηση του Μετβέντεφ αν θα το κάνει. Ο Ζελένσκι με τη σειρά του, υπάρχει ένα πολύ σημαντικό άρθρο στη συνέχεια της Πολίτικο για τον Ζελένσκι, πραγματικά νομίζω ότι είναι από τα πιο ενδιαφέροντα που έχουμε διαβάσει. Ο Ζελένσκι λοιπόν, ο οποίος θεωρείται ότι κρατάει ακόμα δημοφιλία, κυρίως λόγω του μεγάλου ενδιαφέροντος που έδειξε και της ενεργούς ανάμειξής του της ενεργού ανάμειξής του στα θέματα της άμυνας της χώρας και στα στρατιωτικά, γι' αυτό είναι δημοφιλής. Σήμερα, ενώ χθες τον είδαμε στην πόλη Αντβέευκα, που έχει περικυκλωθεί, τείνει να περικυκλωθεί από τους Ρώσους κοντά στον Ντονιέτσκ, τον είδαμε σήμερα να επιθεωρεί μονάδες προστασίας συνόρων και στρατιωτικές μονάδες και στα σύνορα με τη Λευκορωσία και στην Πολωνία, που σημαίνει ότι θέλει να ενισχύσει αυτό το προφίλ του και ως στρατιωτικός ηγέτης. Άλλωστε είπαμε ότι ο αρχηγός ενός κράτους είναι και ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων. Τώρα υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Χθες είχαμε σοβαρούς πυραυλικά πλήγματα και πλήγματα με το Γκεράνιουμ. Είναι μη επανδρωμένο αεροσκάφος, είναι αυτά τα περιφερόμενα πυρομαχικά ή drones αυτοκτονίας, τα οποία είναι μετασκευή
του Σαχέντ 136 του Ιρανικού, είχαμε πλήγματα στην Ουκρανία σε στόχους στρατιωτικούς, αλλά και σειρά πληγμάτων και με βλήματα πυροβολικού και με μη επανδρομένα σε όλη την γραμμή. Πιθανότητα θέλουν να αποδιαρθρώσουν τις προσπάθειες της Ουκρανίας να συγκεντρώσει στρατεύματα για να κάνει τις αντιπιθέσεις. Πάντως φαίνεται ότι υπάρχει αρκετή ενίσχυση των δυνάμεων, των Ουκρανικών δυνάμεων στην περιοχή του Σλοβιάνσκ και του Κραματόρσκ, που βρίσκεται βόρειο-δυτικά του Μπαχμούτ. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό συνιστά και προετοιμασία, είναι μια δεύτερη γραμμή άμυνας. Αν χαθεί το Μπαχμούτ, να αμυνθούν μετά στη γραμμή, στο λεγόμενο δακτύλιο του Ντονμπάς, που αυτός ο δακτύλιος είναι Κρέσι Γιάρ, στη συνέχεια είναι το Κραματόρσκ, το Σλοβιάνσκ και το Σιβέρσκ. Είναι ένας δακτύλιος στον οποίο πιθανότητα θα στοιχίσουν την άμυνά τους οι ουκρανικές δυνάμεις αν χάσουν το Μπαχμούτ. Αυτά λοιπόν και για την Ουκρανία. Απλά να κλείσουμε και να πούμε ότι μετά την Πολωνία, την Ουγγαρία και τη Σλοβακία και την Ρουμανία και η Βουλγαρία, πέμπτη χώρα, αποφάσισε να απαγορεύσει την εισαγωγή σιτηρών από την Ουκρανία για να προστατεύσει τους σιτοπαραγωγούς, τους αγρότες, τους Βουλγάρους, οι οποίοι πλήττονται από τις χαμηλές τιμές των ουκρανικών σιτηρών. Είναι ένα μεγάλο θέμα αυτό, διότι έτσι πλήττεται και η ενιαία πολιτική που υποτίθεται οφείλει να κρατάει η Ευρωπαϊκή Ένωση απέναντι σε πολλά ζητήματα. Ένα από αυτά είναι και αυτό που προαναφέραμε. Να πάμε στο τρίτο μας θέμα. Το τρίτο θέμα είναι το άρθρο του Πολίτικο, το οποίο αφορά τον Ζελένσκι και την τύχη του Ζελένσκι. Πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον, θα το δούμε μερικά, δεν μπορούμε να το δούμε όλο, είναι πολύ μεγάλο. Αυτό το άρθρο αναμεταδόθηκε και σχολιάστηκε από την ουκρανική εφημερίδα Στράνα. Ο συγγραφέας του άρθρου είναι ο Τζέμ Ντέτμερ, ο οποίος επισκέφθηκε το Κίεβο και συνομίλησε με αρκετούς Ουκρανούς πολιτικούς. Με τη βουλευτή Ίνα Σοβσούν, η οποία συνομίλησε με την βουλευτή Ίνα Σομσούν, η οποία υποψιάζεται ότι άλλο ένα πολιτικό πραξικόπημα βρίσκεται εν εξελίξη, αφού το ορόσημο της δεκαετίας πλησιάζει. Εμπροκειμένου, αξίζει να επισημανθεί ότι ανά δεκαετία, κατά έναν παράξενο τρόπο στην Ουκρανία γίνονται επαναστάσεις. Η επανάσταση του Μαϊντάν συνέβη το 2013. Παρόμοια άποψη εξέφρασε και ένας ανώνυμος Ουκρανός πρώην υπουργός, ο οποίος είπε στο Πολίτικο: «Ξέρετε, το Μαϊντάν μπορεί να ξανασυμβεί». Μάλιστα σημειώνει ότι ο σημερινός πόλεμος διαμορφώνει μια ισχυρή εθνική συνείδηση και γεννά μεγάλες ελπίδες για ένα καλύτερο μέλλον και προσδοκίες που θα είναι δύσκολο να πραγματοθούν μετά το τέλος του πολέμου. Θα είναι δύσκολο για τον Ζελένσκι να τις δικαιώσει τις προσδοκίες του κόσμου, πιστεύει και το Πολίτικο. Σε αυτό το πλαίσιο, η εφημερίδα Πολίτικο και η ιστοσελίδα πιστεύει ότι μετά τον πόλεμο το ποσοστό δημοφιλίας του Ζελένσκι θα υποχωρήσει ραγδαία μόλις εξαφανιστεί η υπαρξιακή απειλή για την Ουκρανία. Όπως ακριβώς συνέβη και πριν τον πόλεμο, όταν η δημοτικότητα του Ζελένσκι κάποια στιγμή είχε αγγίξει το 11%, αλλά αμέσως μετά την έναρξη του πολέμου εκτινάχθηκε στα ύψη. Ο Ουκρανός πρόεδρος γίνεται όλο και πιο αυταρχικός. Παραβιάζει τον νόμο εκδίδοντας συνεχώς προεδρικά διατάγματα, επιβάλλοντας κυρώσεις εναντίον πολιτικών εχθρών, όλα στο όνομα της καταπολέμησης της ρωσικής επιθετικότητας, αλλά σύμφωνα με ορισμένους επικριτές, με στόχο να υπονομεύσει τους πολιτικούς του αντιπάλους. Το δημοσίευμα του Πολίτικο επιθυμίζει επίσης σκάνδαλα με offshore γύρω από τον Ζελένσκι. Κάποια ήταν και στην Κύπρο κάποιες offshore. Δεν μιλάνε εδώ στην Ελλάδα γιατί δεν πειράζουμε τα τοτέμ. Τα τοτέμ τα προσκυνάμε. Και επίσης τι συνέβη την παραμονή του πολέμου? Αφού σιωπήσουν τα όπλα, θα προκύψουν ερωτήματα σχετικά με τα γεγονότα που οδήγησαν στον πόλεμο. Σου λέει, τι κάνατε και δεν μπορέσατε να αποφύγετε τον πόλεμο? Ή γιατί αφού είχατε πληροφορίες από τις υπηρεσίες πληροφοριών της Δύσης, δεν στείλατε στρατεύματα
στα σύνορα να προστατέψετε τη χώρα. Η εφημερίδα γράφει ότι κατά καιρούς αυτά τα ερωτήματα βγαίνουν στην επιφάνεια ακόμα και εν μέσω πολέμου. Το δημοσίευμα γράφει επίσης για την αρνητική επίδραση της παγκόσμιας κολακίας εναντίον του Ζελένσκι. Θεωρεί ότι τον κολακεύουν τόσο πολύ και αυτό είναι εναντίον του Ζελένσκι. Την ίδια ώρα το σκάνδαλο διαφθοράς στο Υπουργείο Άμυνας, αυτό που αποκάλυψε η CIA, το οποίο άγγιξε και τον ίδιο, έδειξε ότι από πολλές απόψεις το παλιό διεφθαρμένο σύστημα παραμένει κυρίαρχο. Δεν έχουμε δει σημαντικές προσπάθειες για την καταπολέμηση της διαφθοράς, δήλωσε στο Πολίτικο ένας πρώην διπλωμάτης των ΗΠΑ. Έρχονται τώρα τα πυρά πέρα από τον Ατλαντικό. Δείτε εδώ τι λέει. Όπως είπε σε πρόσφατες συναντήσεις με ηγέτες της Ουκρανικής Αντιπολίτευσης και της κοινωνίας των πολιτών, εντυπωσιάστηκε από το πώς από τη μία πλευρά εκτιμούν πραγματικά τη δύναμη του Ζελένσκι ως στρατιωτικού ηγέτη, αλλά από την άλλη ανησυχούν βαθιά για τη διαφθορά και το αυταρχικό του στυλ. Κατά τη γνώμη τους, λέει ο Αμερικανός διπλωμάτης, μόλις τελειώσει ο πόλεμος θα υπάρξουν αντίπεινα εναντίον του Ζελένσκι. Πρέπει να σημειωθεί ότι το άρθρο, λέει η εφημερίδα Στράνα για το Πολίτικο, μεταφέρει μια αρκετά κοινή άποψη στους Ουκρανούς πολιτικούς κύκλους ότι η δημοτικότητα του Ζελένσκι είναι απλώς ένας φόρος τιμής σε αυτόν τον στρατιωτικό ηγέτη. Δηλαδή πραγματικά τον τιμούν επειδή στα στρατιωτικά θέματα είναι συνεχώς παρόν. Και μόλις τελειώσει ο πόλεμος και έρθουν στο προσκήνιο άλλα ζητήματα όπως οικονομία, διαφθορά, ανάγκη αποκατάστασης των ζημιών που έχει η χώρα, τότε το επίπεδο στήριξης προς τον πρόεδρο θα καταρρεύσει στα επίπεδα του Φεβρουαρίου του 2022 που ήταν 11%. Στην πραγματικότητα, όσα γράφει το Πολίτικο απέχουν πολύ από μια προκαθορισμένη πορεία. Όσο υπάρχει τουλάχιστον ένας τομέας στον οποίο ο επαγγελματισμός του Ζελένσκι είναι αναμφισβήτητος, η διαχείριση των συναισθημάτων των ανθρώπων, εκεί ο Ζελένσκι θα έχει ελπίδες. Δηλαδή το αναγνωρίζουν ότι ξέρει να βαρομετρεί την κοινή γνώμη και να το διαχειρίζεται αυτό. Όταν τελειώσει ο πόλεμος, τα συναισθήματα δεν θα εξαφανιστούν, αλλά θα γίνουν διαφορετικά, οπότε λέει θα τα διαχειριστεί και πάλι. Θα προσπαθήσει να δείξει ότι έρχονται αλλαγές και νέα ζωή. Για να γίνει αυτό, ο Ουκρανός πρόεδρος θα πρέπει να ανανεώσει τη σύνθεση της παράταξής του κατά 99%, να αλλάξει εντελώς τη σύνθεση της κυβέρνησης. Θα του είναι εύκολο να το κάνει αυτό, αφού το κέντρο εξουσίας στην Ουκρανία τώρα δεν είναι η κυβερνόσα παράταξη, αλλά ένας στενός κύκλος συνεργατών του Ζελένσκι. Και επομένως η αναλλαγή υπουργών και βουλευτών δεν έχει σχεδόν κανένα νόημα για αυτόν. Κυβερνά με τον κύκλο του. Αλλά θα χρειαστεί στο δεύτερο συναίσθημα. Θα στηριχτεί στο δεύτερο συναίσθημα. Ο πόλεμος μόλις τελείωσε, γιατί χρειαζόμαστε νέες ανατροπές? Μετά το προηγούμενο Μαϊντάν προκλήθηκαν αναταραχή και πόλεμος, χιλιάδες άνθρωποι πέθαναν. Αν υπάρξει νέο Μαϊντάν, τότε δεν είναι ξεκάθαρο τι θα συμβεί στη χώρα, αναφέρει η Στράνα και συνεχίζει. Η Ουκρανία δεν θα επιβιώσει από το τρίτο Μαϊντάν. Οι αντίπαλοι του Ζελένσκι θα προσπαθήσουν σίγουρα να εστιάσουν την προσοχή των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαφθορά, οθώντας τους να επιδείξουν δημόσια τη δυσαρέσκειά τους προς τον Ζελένσκι, υπονομεύοντας τις εγχώριες πολιτικές του μετά τον πόλεμο. Θα αρχίσουν να βγαίνουν τα σκάνδαλα στον αέρα. Ωστόσο, το κύριο θέμα είναι τι θα γίνει μετά τον πόλεμο. Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα εξαρτάται από το πώς και πότε θα τελειώσει. Κρίνοντας από τις δηλώσεις των Ουκρανικών αρχών, το σχέδιο πάει κάπως έτσι. Αυτό, ακούστε το, είναι από τα πιο σοβαρά που έχει γραφτεί, διαρροή των Ουκρανών είναι. Ποιο είναι το σχέδιο? Μια επιτυχημένη επίθεση και ανάκτηση της Κριμαίας, απομόνωση της Χερσονήσου με χτυπήματα στη γέφυρα και τα λιμάνια της, μετά και στη συνέχεια επίθεση. Δηλαδή, τι σκοπεύουν? Να αποκόψουν την Κριμαία από βορρά, να χτυπήσουν τη γέφυρα, να χτυπήσουν τα λιμάνια που δεν θα μπορεί να επικοινωνεί και μετά επίθεση. Ο Πούτιν δεν θα τολμήσει να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα. Όλα αυτά είναι ένα σενάριο. Στη συνέχεια η ΙΤΑ θα φέρει εξέγερση θυμωμένων πατριωτών στη Ρωσία που θα οδηγήσει σε νέα σύγχυση και στην κατάρρευση του ρωσικού στρατού, μετά την οποία η Ουκρανία θα απελευθερώσει τα εδάφη της, και εννοεί και τον Ντομπάς και τα βόρεια εδάφη, και θα υπαγορεύσει τους όρους ειρήνης στη Ρωσική Ομοσπονδία ή ό,τι έχει απομείνει από αυτήν. Αυτό είναι σχέδιο, κρατήστε το, και δεν είναι ουκρανικό. Είναι και πάει και παραπέρα. Φυσικά, αν αυτή η επιλογή λειτουργήσει, αυτό το σενάριο υλοποιηθεί, τότε ο Ζελένσκι θα γίνει απόλυτος τριαμβευτής για τα επόμενα τουλάχιστον 5 χρόνια.
αλλά μάλλον τα γεγονότα θα εξελιχθούν διαφορετικά εάν η τρέχουσα πρώτη γραμμή δεν κινηθεί ή ακόμα περισσότερο εάν οι Ρώσοι καταλάβουν νέα εδάφη. Τότε, όπως έχουμε ήδη πει, λέει η Στράνα, ο Ζελένσκι θα αντιμετωπίσει αρκετά δύσκολες επιλογές. Ίσως αναγκαστεί να πάει σε ένα μακρύ πόλεμο φθοράς, ο οποίος θα προκαλέσει απότομη αύξηση της δημόσιας δυσαρέσκειας στο πλαίσιο των ανεκπλήρωτων προσδοκιών. Ως αποτέλεσμα αυτών, ο Ζελένσκι θα χάσει την εξουσία. Σημειώνεται ότι αυτή η επιλογή δεν αποκλείεται από τις Αμερικανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών με βάση τα έγγραφα που διέρευσαν από το Πεντάγωνο. Μια άλλη επιλογή θα είναι μια λύση τύπου Κορέας, με διαχωρισμό της Βόρειας από την Νότια ή της Δυτικής από την Ανατολική Ουκρανία. Θα ακολουθήσουν κατηγορίες για προδοσία, παράδοση εδαφών και μεγάλες εσωτερικές ανατροπές. Λοιπόν, αυτά θεωρώ ότι είναι εξαιρετική σημασία στο άρθρο. Γράφεται στην Πολίτικο και η Πολίτικο δεν πήγε στο Κίεβο για πλάκα. Από κάπου έγιναν ζυμώσεις, πήγε στο Κίεβο, μίλησε με πολιτικούς, μίλησε με πρώην υπουργό που δεν αποκάλυψε το όνομά του και αναδημοσιεύτηκε στην εφημερίδα την Ουκρανική Στράνα, η οποία κάνει και ρηξικέλευτες. Δηλαδή αυτά, όταν μια χώρα είναι σε πόλεμο και υπάρχουν τέτοιες διεργασίες, αυτά είναι η κορυφή του παγόβουνου. Από κάτω κάτι βράζει. Εδώ θα είμαστε. Κρίσιμο το θέμα της επίθεσης, της αντεπίθεσης, και σας εφιστώ την προσοχή να αναλύσετε το σχέδιο που προανέφερα, το πρώτο σενάριο, το πρώτο που προβλέπει τον αποκλεισμό από ξηράς και από τη γέφυρα της Κριμαίας, βομβαρδισμό των λιμανιών της, τελειώνει και από τα λιμάνια και μετά την κατάληψή της. Αυτό μετά ότι θα έχουμε στη Ρωσία ανατροπές σε όση Ρωσία απομείνει, άρα στοχεύουν και στον διαμερισμό της Ρωσίας. Διαβάστε το, κρατήστε το και πάμε στο επόμενο θέμα. Τώρα διαβάστε το, κρατήστε το, μην παρεξηγήσετε, όποιος θέλει, έτσι δεν δίνουμε συμβουλές εδώ. Λοιπόν, πάμε. Λαυρόφ. Υπάρχει μετά ένα τρομερό άρθρο στο Forbes, το οποίο είναι ιδεολογικό άρθρο, κατά την άποψή μου όμως μιας παρικμασμένης ιδεολογίας. Δηλαδή, η Δύση έχει κάνει πολιορκητικό κρυό, αλλά και ασπίδα, τη δημοκρατία. Δηλαδή λέει ότι εμείς παρεμβαίνουμε σε όλο τον κόσμο επειδή είμαστε δημοκρατικές χώρες, για να προασπίσουμε τη δημοκρατία, τις δημοκρατικές αρχές και όλα αυτά. Αυτό λοιπόν φαίνεται ότι δεν λειτουργεί, αλλά και δεν ενδιαφέρει και πολύ κόσμο. Δηλαδή ο τρίτος κόσμος δεν ενδιαφέρεται για τη λέξη αυτή, ούτε στην ουσία. Και γι' αυτό συσπυρώνεται γύρω από αυτούς οι οποίοι θέλουν να εκμεταλλευτούν αυτό το παρακμιακό ιδεολόγημα και αυτά τα επιχειρήματα της Δύσης. Εν προκειμένου συσπυρώνονται γύρω από την Κίνα, γύρω από την Κίνα, την Ινδία, τη Ρωσία, τη Βραζιλία. Έχουμε αυτές τις κινήσεις που πιθανόν να οδηγήσουν ή πολύ πιθανόν να οδηγήσουν στο λεγόμενο πολυπολικό κόσμο, κάτι που το θέλει και η Τουρκία. Και κάτι για το οποίο η Ελλάδα δεν έχει κάνει καμία απολύτως προετοιμασία σε κανένα επίπεδο. Λοιπόν, ο Λαυρόφ έκανε μια περιοδία, ακόμα εκεί είναι, στη Λατινική Αμερική. Επισκέφτηκε, όπως ξέρετε, τη Βραζιλία. Από τη Βραζιλία ταύτισε απόψεων στο θέμα της Ουκρανίας σχεδόν, ασχέτως αν ο Λούλα αναγκάστηκε, επειδή τον λιδόρισαν οι Αμερικανοί ότι αναμασά και αναπαράγει την προπαγάνδα της Ρωσίας, αναγκάστηκε ο Λούλα να πει ότι καταδικάζω την παραβίαση της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας. Παρ' όλα αυτά όμως λένε οι Βραζιλιάνοι ότι ευθύνες έχουν για το ξέσπασμα του πολέμου έχει η Δύση, προσέξτε, άρα δεν εστερνίζονται την ιδεολογία της Δύσης περί δημοκρατίας, και ότι ευθύνες για τη συνέχιση του πολέμου έχει η Αμερική και η Ευρώπη. Μας το είπε καθαρά. Μετά από αυτό λοιπόν ο Λαυρόφ επισκέφθηκε την Βενεζουέλα και θα πάει και στην Κούβα και στη Γουατεμάλα. Σε 4 χώρες. Σημαντική, μαζεύτε τους πληθυσμούς να δείτε πώς είναι αυτοί οι λαοί. Και δεν είναι, και είναι χώρες και με πλούτο, με
ενεργειακά αποθέματα. Λοιπόν, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Λαυρόφ, ο οποίος πραγματοποιεί περιοδεία στη Λατινική Αμερική, κάλεσε χθες την Τρίτη σε μία ένωση του κόσμου για να αντιμετωπιστεί ο δυτικός εκβιασμός. Θεωρούν δηλαδή ότι η επίκληση της δημοκρατίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ότι είναι ένας εκβιασμός για να πετύχουν, να εξυπηρετήσουν άλλους στόχους και όχι στόχους δημοκρατίας. Και είναι απαραίτητο να ενώσουμε, προσέξτε, γιατί αυτά τα επιχειρήματα αυτά φαίνεται ότι τα πιάνουν. Άρα δεν λειτουργεί το ιδεολόγημα, πρέπει να βρουν κάτι άλλο γεωπολιτικό δόγμα. Δεν πιάνει αυτό. Απόδειξη έχουμε. Προσέξτε. Είναι απαραίτητο να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να αντιμετωπίσουμε τις απόπειρες εκβιασμού και τις παράνομες μονομερείς πιέσεις της Δύσης, δήλωσε ο Λαυρόφ στη διάρκεια συνέντευξης τύπου με τον ομόλογό του της Βενεζουέλας, Ιβάν Ζιλ, κάνοντας λόγο για έναν πολυπολικό κόσμο. Ο Λαυρόφ είχε συνομιλίες το βράδυ με τον Μαδούρο. Αυτός στο Twitter έγραψε ευχάριστη συνάντηση που ενισχύει τις διμερείς σχέσεις και το σχέδιο συνεργασίας μεταξύ των δύο χωρών. Μετά ο Λαυρόφ, είπαμε, Βραζιλία, Βενεζουέλα, θα επισκεφτεί την Κούβα και την Νικαράγουα. Είπε ο Λαυρόφ, η Βενεζουέλα, η Κούβα και η Νικαράγουα είναι χώρες που επιλέγουν το δικό τους δρόμο. Άρα δεν εστερνίζονται την ιδεολογία των ΗΠΑ. Αυτές οι τρεις χώρες, οι οποίες δηλώνουν πως εμπνέονται από το σοσιαλισμό και επικρίνονται για έλλειμμα δημοκρατίας από μη κυβερνητικές οργανώσεις υπεράσπισης ανθρωπίνων δικαιωμάτων, έχουν δύσκολες σχέσεις με τις ΗΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Λαυρόφ αναφέρθηκε στον πόλεμο της Ουκρανίας λέγοντας: «Θα επιλύσουμε την κατάσταση στην Ουκρανία και άλλες συγκρούσεις στον κόσμο χάρη στις αρχές του χάρτη των Ηνωμένων Εθνών για την κυρίαρχη ευθυδικία των κρατών, για την αρχή του αδιαιρέτου της ασφάλειας». Αυτά εδώ πέρα, άμα τα επικαλεστεί και η Τουρκία, καήκαμε. Έτσι. Εδώ το λέω για να μην καταβίνουμε αμάσιτη την προπαγάνδα, είτε το ενός είτε το άλλο. Η αποστολή μας έγκυται στο να φροντίζουμε ώστε ο χάρτης των Ηνωμένων Εθνών να εφαρμόζεται στην ολότητά του και το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση να μην καταργείται όταν αυτό βολεύει τη Δύση. Εδώ έχει δίκιο. Στο Κωσυφοπαίδιο αυτοδιάθεση, στην Ταϊβάν αυτοδιάθεση, αλλά στην Ανατολική Ουκρανία όχι αυτοδιάθεση. Δεν γίνεται. Αφού απέρριψε τις αμερικανικές επικρίσεις ότι απηχεί τη ρωσική και την κινεζική προπαγάνδα, ο Λούλα είπε ότι καταδικάζω ξεκάθαρα την παραβίαση της εδαφικής ακεραιότητας της Ουκρανίας. Λοιπόν, τώρα είπαμε και την Κούβα. Η Κούβα έχει έχει οικονομικό πρόβλημα. Θα παίξει με αυτό η Ρωσία. Ήδη έχει κάνει μια συμφωνία με την Κούβα και μεταφέρει πετρέλαιο με ευνοϊκούς όρους. Παρ' όλα αυτά η Κούβα συνεχίζει να έχει πρόβλημα στα καύσιμά της. Είναι μια χώρα η οποία δεν έχει δικό της πετρέλαιο. Και φυσικά θα πάει στην Νικαράγουα του Ντανιέλ Ορτέγκα, γνωστός σοσιαλιστής, ο οποίος έπεσε, ανέβηκε και τώρα ξανά είναι ο πρωθυπουργός, ο πρόεδρος της χώρας. Λοιπόν, επόμενο θέμα, ένα πολύ σημαντικό θέμα. Αυτό πιστεύω ότι έπρεπε και η Ελλάδα να δώσει μεγάλη σημασία. Οι 4 σκανδιναβικές χώρες έκαναν, οι υπηρεσίες πληροφοριών συνεργάστηκαν και έκαναν από κοινού έρευνα σχετικά με τα ρωσικά αλλιευτικά που δραστηριοποιούνται στη Βαλτική και στη Βόρειο Θάλασσα. Άρα, Δανία, Νορβηγία, Σουηδία και Φινλανδία έθεσαν υπό παρακολούθηση όλα τα αλλιευτικά που δραστηριοποιούνται στην περιοχή και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι πολλά από αυτά τα αλλιευτικά είναι μόνο κατόνομα ή έχουν προσωπείο αλλιευτικού, ψαρεύουν φυσικά, αλλά ταυτόχρονα διαθέτουν τα κατάλληλα συστήματα για να ιχνηλατούν τον βυθό και να εντοπίζουν αγωγούς, καλώδια μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος, καλώδια μεταφοράς δεδομένων, δηλαδή αγωγούς πετρελαίου, φυσικού αερίου, καλώδια μεταφοράς ηλεκτρικού ρεύματος και καλώδια μεταφοράς δεδομένων, με στόχο να κάνουν δολιοφθορές όταν ξεκινήσει και αν ξεκινήσει ένας πόλεμος με τη Δύση και να δημιουργήσουν σοβαρά προβλήματα στις 4 προαναφερθήσεις χώρες,
στη Γερμανία, στην Ολλανδία και στην Αγγλία που σχετίζονται με όλα αυτά. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με αξιωματούχο της αντικατασκοπίας της Δανίας, οι Ρώσοι απεργάζονται πιθανές δολιοφθορές για την περίπτωση πλήρους σύγκρουσης με τη Δύση. Όπως αναφέρει ο επικεφαλής των μυστικών υπηρεσιών της Νορβηγίας, το πρόγραμμα αυτό θεωρείται εξόχως σημαντικό για τη Ρωσία και ελέγχεται απευθείας από τη Μόσχα. Οι δημοσιογράφοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι ανέλησαν υποκλαπείς ρωσικές επικοινωνίες που υποδεικνύουν ότι αυτά τα πλοία αλλιευτικά σπλέουν στα σκανδιναβικά ύδατα με απενεργοποιημένους τους πομπούς ώστε να μην αποκαλύψουν τη θέση τους. Η έρευνα εστιάζει σε ένα ρωσικό αεροσκάφος με την ονομασία Admiral Vladimirsky. Επισήμως πρόκειται για ωκεανογραφικό ερευνητικό πλοίο, ωστόσο σύμφωνα με τα δημοσιογραφικά στοιχεία στην πραγματικότητα είναι κατασκοπευτικό. Σε ένα ντοκιμαντέρ που έκαναν, ένας πρώην εμπειρογνώμονας του βασιλικού ναυτικού του Ηνωμένου Βασιλείου, ο οποίος διατηρεί την ανωνυμία του, γνωστά αυτά, παρακολουθεί τις κινήσεις του σκάφους σε μία αποστολή, σε μία θαλάσσια έκταση 7 αιωλικών πάρκων, ανοιχτά των ακτών του Ηνωμένου Βασιλείου και της Ολλανδίας. Παρακολούθησε το ντοκιμαντέρ, για ανάγκες του ντοκιμαντέρ, την πορεία του σκάφους. Δουλειά κράτος ήταν αυτή, έβαλαν κάποιους δημοσιογράφους, παρακολουθήστε να δούμε τι γίνεται. Όπως αναφέρει ο Βρετανός άλλοτε υψηλόβαθμος, το σκάφος επιβραδύνει όταν πλησιάζει περιοχές όπου υπάρχουν αιωλικά πάρκα, ενώ έπλεε για ένα μήνα με τους σκοπούς απενεργοποιημένους. Τα αιωλικά πάρκα, ξέρετε, έχουν καλώδια που μεταφέρουν το ρεύμα. Αυτά θα ανατινάξουν. Όταν δε δημοσιογράφος προσέγγισε το πλοίο με μικρό σκάφος, ήρθε αντιμέτωπος με ένα μασκοφόρο που έφερε εξοπλισμό που φαινόταν να είναι στρατιωτικό τυφέκιο. Το ίδιο πλοίο φέρεται να είχε θεαθεί πέρυσι ανοιχτά των ακτών της Σκωτίας, 30 ναυτικά μίλια ανατολικά του Lossy Mouth, όπου υπάρχει βάση του στόλου αεροσκαφών της ναυτικής περιοδίας της RAF και άλλα τέτοια δρομολόγια. Άρα προσοχή στα τουρκικά αλλιευτικά. Δεν είναι τυχαίο που όταν τους πλησιάζουν είτε οι λιμενικοί είτε άλλοι Έλληνες ψαράδες με αλλιευτικά, οι απαντήσεις και οι αντιδράσεις των Τούρκων, ιδιαίτερα των κυβερνητών αυτών των αλλιευτικών, φαίνεται ότι από τις αντιδράσεις φαίνεται ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν εκπαιδευτεί και τι θα λένε και τι θα δέχονται, τους ελέγχους να τους αποκρούν. Δεν μπορεί αγράμματοι άνθρωποι, οι οποίοι δουλειά τους είναι μόνο οι αλληλείς, να έχουν αυτή τη συμπεριφορά. Είναι εκπαιδευμένοι γιατί έχουν αποστολές στο Αιγαίο και να κάνουν κατασκοπία και με την παρουσία τους στα δικά μας ύδατα, ακόμα και μέσα στα χωρικά ύδατα, πριν την ψήφιση του σχετικού άρθρου στον ποινικό κώδικα, που πλέον ποινικοποιεί και πάλι την αλληλεία μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα, αυτοί εγγράφουν υποθήκες, ούτως ώστε εάν κάποια στιγμή πάμε σε οριοθέτηση να πούν το δικαίωμα της αλληλείας δεν το διαπραγματευόμαστε, θα ψαρεύουμε όπως αναγνωρίσαμε δικαίωμα στους Ιταλούς στο Ιόνιο, όχι μόνο στο Ιόνιο, σε όλες τις ελληνικές θάλασσες. Λοιπόν, πάμε. Εκπληκτικό άρθρο για τη διαρροή των απορρίτων. Εντάξει, δεν μπορούμε να το δούμε όλο, αλλά γίνεται μία ανάλυση της κατάστασης που επικρατεί στις υπηρεσίες συλλογής πληροφοριών της πολεμικής αεροπορίας, της Εθνοφρονάς και όπου αλλού, στον τρόπο με τον οποίο δίνεται εξουσιοδότηση πρόσβασης. Για παράδειγμα, λέει, εντάξει, δίνει σε κάποιον πρόσβαση. Όταν πάει να πάρει ένα έγγραφο, πρέπει να σημάνει κάπως συναγερμός. Δηλαδή, όταν πάει να κάνεις σε έναν υπολογιστή, ο οποίος είναι ελεγχόμενος, έχει ελεγχόμενο υλικό. Όταν πάει να κάνεις εκτύπωση ή αποθήκευση, αυτό απαγορεύεται. Ή δεν θα πρέπει να δίνεται η δυνατότητα, ή αν δίνεται η δυνατότητα πρέπει κάποιος, το τμήμα ασφάλειας της αρμόδιας υπηρεσίας που είσαι, να βλέπει ο τάδε έκανε είτε εκτύπωση είτε κατέβασε ένα αρχείο. Πας λοιπόν και βλέπεις ποιο αρχείο είναι, τι είναι,
τον παρακολουθείς και τον αρπάζεις. Ακόμα και φωτογράφηση κάμερα της οθόνης να γίνεται με τα κινητά τώρα πλέον, αυτά παλιά ξέρετε, η φωτογράφηση, επειδή έπρεπε να έχεις ειδικές φωτογραφικές μηχανές, αλλά εννοώ αυτοί που κάνουν αυτή τη δουλειά κατασκοπία. Αλλά αν σε πιάσουμε τέτοια μηχανή, τότε αποδεικνύεις ότι είσαι κατάσκοπος. Παλιά δηλαδή, το να φωτογραφίσεις έγγραφα ήταν και δύσκολο και επικίνδυνο. Τώρα με το κινητό, αντί να φωτογραφίσεις, κάνεις ένα βιντεάκι, τα περνάνε όλα, τώρα είναι υψηλής ανάλυσης, το περνάς ή το βγάζεις από το βίντεο, από το κινητό, το βάζεις ένα στικάκι. Και θέλω να πω ότι όντως υπάρχουν δυνατότητες που καθιστούν δύσκολη την ασφάλεια των πληροφοριών. Παρ' όλα αυτά όμως, υπάρχουν και τρόποι που όταν στρέψεις ένα μηχάνημα, είτε κινητό είτε οτιδήποτε, προς μια οθόνη, να καταγράφεται. Όλα αυτά λοιπόν τους απασχολούν τώρα, κατόπιν εορτής. Είπαμε, η γραία να μην το πω τώρα για να μην... Λοιπόν, τώρα, αυτή η 102 πτέρυγα πληροφοριών πλέον έχει αποφασιστεί να σταματήσει τη λειτουργία της εντελώς. Μπήκαν μέσα επιθεωρητές, ελέγχουν όλα τα συστήματα για να δουν πώς θα λειτουργήσει ξανά με όρους ασφαλείας και φυσικά ό,τι συμπεράσματα βγουν από αυτή τη δουλειά θα εφαρμοστούν και σε άλλες. Πάντως, αυτό που είναι τρομερό είναι ότι 21 έτους είναι, αυτόν τον πήραν αμέσως μετά το Λύκειο. 2 χρόνια όντως ήταν μια δοκιμαστική περίοδος και μετά από 2 χρόνια, δηλαδή 17 χρονών τον πήραν. Μέχρι 19 τον είχαν χωρίς εξουσιοδότηση, μετά από 2 χρόνια πέρασε από το τεστ ασφαλείας και του έδωσαν εξουσιοδότηση. Δεν ήταν ούτε αναλυτής ούτε διαχειριστής πληροφοριών, ήταν τα συστήματα πληροφορικής, δηλαδή εγκαθιστούσε προγράμματα, υπολογιστές, λειτουργικότητα κτλ. Και αφού ήταν έτσι, γιατί του δώσαν πρόσβαση? Λοιπόν, επίσης ένα άλλο πολύ σημαντικό που είδα είναι γιατί το έκανε. Το έκανε για να, προσέξτε, ο Τεξέιρα, ο οποίος εντάχθηκε στο στρατό το 2019 και έλαβε την άδεια ασφαλείας το 2021, είχε συντηρητικές απόψεις για την πολιτική, τα όπλα και τη θρησκεία, με άλλους στην πλατφόρμα ανταλλαγής μηνυμάτων Discord. Η επιθυμία του να κερδίσει την εύνοια των διαδικτυακών του φίλων προφανώς τον οδήγησε στο να μοιραστεί εκατοντάδες άκρως απόρριτα έγγραφα. Ήθελε να δείξει, ρε παιδιά, εγώ μπορεί να είμαι μικρός, αλλά κοιτάξτε τι έχω. Παιδί. Στην περίπτωση του Τεξέιρα λοιπόν, φαίνεται ότι προσπαθούσε να εντυπωσιάσει την ομάδα, αναδεικνύοντας αυτό το χάσμα γενεών που υπάρχει. Δεν μπορούσαν να κατανοήσουν οι ανώτεροι τον κίνδυνο που υπάρχει από κάτι τέτοιο. Δεν μπορούσαν να το κατανοήσουν. Είναι το χάσμα γενεών. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τα παιδιά του TikTok. Προχθές ήμουνα σε μια γιορτή του Πάσχα, ένα παιδί 5ης δημοτικού ήταν ένα κινητό TikTok. Έλεγε για υβριστικά, για ομάδες, ολόκληρα κατεβατά τα είχε μάθει από το TikTok. Αυτά δημιουργούν μια νέα κοινωνία. Γι' αυτό δεν θέλουν να είναι στα χέρια των Κινέζων. Μια νέα κοινωνία. Δεν πρόκειται να επικοινωνήσουμε όταν αυτοί γίνουν 20 και 25 χρονών, θα έχουμε πρόβλημα επικοινωνίας. Μια άλλη ειδική γένεια πέραν του TikTok είναι τα παιδιά των ηλεκτρονικών παιχνιδιών. Και εκεί έχουμε πρόβλημα επικοινωνίας και αυτό διαπιστώνουν οι Αμερικανοί επιτελείς. Θα αξιολογηθεί φυσικά και αυτό. Τώρα, ένα άλλο θέμα πραγματικά εξαιρετικά σημαντικό, είναι μεγάλη η έκθεση. Ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα είναι το εξής, ότι μετά το 2001 με την 11η Σεπτεμβρίου, μετά την 11η Σεπτεμβρίου, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι το πολύ σφιχτό σύστημα διαχείρισης πληροφοριών δεν επέτρεπε τις υπηρεσίες πληροφοριών να επωφεληθούν από εκθέσεις, αναφορές και πληροφορίες άλλων υπηρεσιών. Δηλαδή, μια υπηρεσία που είχε τη μισή πληροφορία, μια υπηρεσία.
το 1 τέταρτο μια άλλη και το 1 τέταρτο μια άλλη. Δεν υπήρχε η δυνατότητα να ενώσουν τις γραμμές και να βγάλουν συμπέρασμα. Και αυτό οδήγησε σε αυτό το ενιαίο, την ενοποίηση του συστήματος, με αποτέλεσμα 1 εκατομμύριο άνθρωποι και παραπάνω να έχουν πρόσβαση σε άκρως απόρριτα έγγραφα και 1,5 εκατομμύριο να έχουν στα απόρριτα. Που σημαίνει ότι αυτό εκ των πραγμάτων στατιστικά δεν μπορεί να είναι ασφαλές. Δεν μπορείς να έχεις τα ψυχολογικά προφίλ 1,5 εκατομμύριο ανθρώπων και να ξέρεις ότι αυτοί θα πειθαρχήσουν. Δεν γίνεται, λένε, και θα προσπαθήσουν τώρα να κάνουν μια αναμόρφωση. Πάντως αποδεικνύεται ότι δεν ήταν ένα στημένο παιχνίδι, ασχέτως εάν από ένα σημείο και μετά κάποιοι μπορεί να πήραν έγγραφα, κάποιες υπηρεσίες, είτε ρωσικές είτε αμερικάνικες, να τα πήραξαν για να κάνουν τα προπαγανδιστικά τους ή να παραπλανήσουν. Πάντως το πρόβλημα ήταν υπαρκτό και το τονίζω γιατί ορισμένοι προσπαθούν να μας πούν με τα σχόλιά τους δεν είναι έτσι, είναι κάτι άλλο. Δεν είναι κάτι άλλο λοιπόν. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Τρομερό θέμα αυτό που έχει προκύψει με την δήλωση του Μακρόν. Εδώ φαίνεται, σας είπα ότι το Forbes έχει ένα άρθρο που εντάξει ταχώνει στον Μακρόν, συγγνώμη για την έκφραση τώρα, αλλά τον εξευτελίζουν τον Μακρόν, στην ουσία λένε ότι ήταν μια περισκεψία, δεν το σκέφτηκε και όλα αυτά. Να πούμε 2-3 λόγια γιατί δεν έχουμε χρόνο. Λέει, σύμφωνα με έναν κανόνα της πολιτικής, του Μάικ Σάλιβαν είναι το άρθρο. Όταν ένας ηγέτης έχει πρόβλημα στο εσωτερικό, πρέπει είτε να μεταβεί στο εξωτερικό είτε να ξεκινήσει πόλεμο. Ο Μακρόν έκανε ουσιαστικά και τα δυο πριν από μια εβδομάδα, όταν στην επίσκεψή του στο Πεκίνο τράβηξε απερίσκεπτα μια διαχωριστική γραμμή μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΗΠΑ, αλλά και με τον διεθνή παράγοντα που αγωνίζεται για τη δημοκρατία και τάσεται υπέρ της Ταϊβάν. Δηλαδή, ο διεθνής πάλι αυτό με τη δημοκρατία, η καραμέλα. Ενώ τάσεται υπέρ της Ταϊβάν, ο Μακρόν έκανε αυτή τη δήλωση τη στιγμή που τα κινέζικα περικύκλωναν. Ο Μακρόν κοιτάει τη χώρα του, κύριε Σάλιβαν. Τη χώρα του, τα συμφέροντα της χώρας του κοιτάει, ότι θα μας πάτε πάλι σε καταστροφή. Με τη Ρωσία μας πήγατε σε καταστροφή, καταστράφηκε η οικονομία της Ευρώπης και της Αμερικής, θα καταστραφούμε τώρα και με την Κίνα. Γιατί? Επειδή υπάρχει το πρόβλημα με τη Ταϊβάν. Από πού και ας πού ένας πολίτης της Μάλτας, της Ισπανίας, της Ελλάδας ή της Σουηδίας έχει ευθύνη να προστατέψει την Ταϊβάν έναντι της κινέζικης επιθετικότητας. Κανένας προστατεύει την Κύπρο από την τουρκική επιθετικότητα, τη Συρία, το Ιράκ, την Ελλάδα? Κανένας. Τα σχόλια του Μακρόν για τις γεωπολιτικές εξελίξεις προκάλεσαν αναταραχή, υποδεικνύοντας όχι μόνο πώς θα εκλαμβάνουν οι μεγάλες δυνάμεις στο διεθνές πολιτικό στερεώμα, αλλά και τα ευαίσθητα γεωπολιτικά σημεία της κάθε μιας. Τώρα, οι Αμερικανοί διπλωμάτες θα πρέπει να λάβουν σοβαρά υπόψη ορισμένες παραμέτρους που ανέδειξε η παρέμβαση Μακρόν. Πρώτον, τις επιπτώσεις από τη συμφωνία για την ασφάλεια του AUKUS. Δεύτερον, τους κινδύνους από μια νέα διακυβέρνηση τύπου Τραμπ στη ΣΥΠΑ. Και τρίτον, τον αντίκτυπο του IRA στους Ευρωπαίους ηγέτες. Ανησυχητικό είναι επίσης το ένα βήμα πέρα που έχει κάνει το Ριάντ στη σχέση του με την Ουάσιγκτον. Συν της άλλης, ο Μακρόν εξέφρασε με πολύ κακό τρόπο την επιθυμία του να μην συμπεριφέρεται η Ευρώπη ως υποτελής των ΗΠΑ. Και κακό είναι αυτό, δηλαδή μια Ευρώπη των 500 εκατομμυρίων, ένας οικονομικός γίγαντας, είναι κακό να μην θέλει να είναι υποτελής των ΗΠΑ. Μια άλλη σχέση στρατηγική, έντιμη, αμοιβαίως συμφέροντος, συμφέρει και την Αμερική και την Ευρώπη. Λέει, τα περισσότερα σκανδιναβικά κράτη και οι χώρες της Βαλτικής μαζί με την Πολωνία θα προτιμούσαν να έχουν τη ΣΥΠΑ ως στενό σύμμαχο και αυτό μάλλον εξοργίζει τον Μακρόν. Είναι αυτές οι χώρες που όντως έχουν προβλήματα και θέλουν την Pax Americana. Είπαμε ότι οι χώρες της Βαλτικής έχουν μεγάλη ρωσική κοινότητα στο έδαφος τους, η Εστονία έχει το 30%, δεν έχουν στην ουσία εθνική άμυνα και στηρίζονται στο ΝΑΤΟ. Γιατί φοβούνται ότι κάποια στιγμή η Ρωσία τους ξανακαταλάβει. Λογικό είναι αυτό. Η Πολωνία το ίδιο, οι σκανδιναβικές χώρες δεν ξέρω τώρα γιατί το αναφέρει. Εν πάση περιπτώσει, εδώ φαίνεται, είναι και ένα άλλο άρθρο του κυρίου Δρόσου, γνώμης,
Φαίνεται λοιπόν ότι η Ευρώπη θα πρέπει το εναρκτήριο λάκτισμα, η δήλωση Μακρόν θα πρέπει να αποτελέσει το εναρκτήριο λάκτισμα. Το χώρος που πρέπει να συζητηθούν αυτά είναι οι Βρυξέλλες, να συζητηθούν όλες οι φωνές, να ακουστούν όλες οι φωνές, όλες οι απόψεις, όλες οι ανησυχίες και εκεί να γίνει μια σύνθεση για να έχουμε μια πραγματική Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αν χρειαστεί να βάλει η Ευρώπη βαθιά το χέρι στη τσέπη για την άμυνα, επαναλαμβάνω, ως συμπληρωματικό στοιχείο της άμυνας Αμερικής και Ευρώπης να το βάλει, αλλά όχι ως υποτελής, ως ένας πραγματικός σύμμαχος, γιατί επαναλαμβάνω δικαιούται να είναι ισότιμος σύμμαχος των ΗΠΑ και λόγω της ιστορίας, της προϊστορίας και λόγω του πολιτισμού, λόγω του ότι οι περισσότεροι Αμερικανοί, όχι περισσότεροι, πολλοί Αμερικανοί πρόεδροι, Κλίντον, Ρίγκαν, Μπάιντεν και Κέννεντι ήταν από εδώ, από την Ευρώπη, δηλαδή οι Ιρλανδοί. Άρα ναι, μαζί θα είμαστε, αλλά με διακριτούς ρόλους και με κριτήρια αμοιβαίου σεβασμού. Πολύ σημαντικό θέμα λοιπόν και αυτό, το επισημάναμε από τους πρώτους νομίζω. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, ο Ερντογάν έχει καταρχάς ανησυχεί. Σας το είπα και χθες ότι η εκτίμησή μου τελικά επιβεβαιώνεται από δημοσκοπήσεις ανεξάρτητες. 4 μονάδες μπροστά ο Κιλισδάρογλου, βρίσκεται γύρω στο 48%, 44% ο Ερντογάν, 3% ο Μουαρέ Μιντζέ ή 47% και 43%. Ο Ερντογάν είναι εκνευρισμένος, το δείχνει και ανήσυχος. Προσέξτε τι είπε μιλώντας, επιλέξει και βγάλτε τα δικά σας συμπεράσματα. Μιλώντας στο Εσκή Σεχίρ και στο Αφιόν Καραχισάρ. Εκεί υπάρχει ένα παραμύθι στην Τουρκία ότι η κεμαλική Τουρκία ότι ήταν αντιιμπεριαλιστές. Δηλαδή οι ίδιοι οι Τούρκοι, η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα ιμπεριαλιστικό παράδειγμα, πρότυπο. Λεηλατούσε τον πλούτο των χωρών που κατέλαβε. Υπάρχει μια θεωρία σε αυτή, πρέπει να την αναπτύξουμε μια ξεχωριστή εκπομπή. Η λαιλασία του πλούτου των άλλων. Και το μοντέλο του νεοοθωμανικού τουρκικού κράτους που οραματίζεται ο Ερντογάν είναι αυτό πάλι. Είναι νεοαπικιοκρατικό, ιμπεριαλιστικό. Παρ' όλα αυτά ζουν με ένα ψέμα οι Τούρκοι ότι ο Μουσταφά Κεμάλ έκανε αγώνα εναντίον των ιμπεριαλιστών το 1922, που είναι ένα ψέμα. Συνεργάστηκε με τους Γάλλους, τους Ιταλούς, τους Μπολσεβίκους και τους Άγγλους. Όλοι αυτοί είχαν ιμπεριαλιστικά χαρακτηριστικά. Δεν έκανε αντιιμπεριαλιστικό αγώνα. Επιτέθηκε εναντίον των θυμάτων που ήταν οι Έλληνες, που μας έστειλαν οι Άγγλοι εκεί και μας παράτησαν στην Αλμυρά έρεμο και μας πασόκοψαν οι Τούρκοι. Αυτή ήταν όλος ο αγώνας, δεν ήταν αντιιμπεριαλιστικός. Τώρα προσπαθεί να περάσει τον εαυτό του ως αντιιμπεριαλιστή ο Ερντογάν. Προσέξτε τι λέει. Δεν έχουμε χρόνο, αλλά ακούστε τα, έχει σημασία. Πηγαίνετε να ρωτήσετε τους Τουρκοκύπριους, των οποίων τα δικαιώματα προστατεύουμε στην Ανατολική Μεσόγειο, λέγοντας ότι εμείς τα βάζουμε με τα μεγάλα συμφέροντα. Ζητήστε τους να σας πούν σε ποιους υποκλεινόμαστε και σε ποιους δεν γονατίζουμε με τη στάση μας. Τον αγώνα μας, την αντίστασή μας. Ω έθνος μου, είσαι μάρτυρας, ολόκληρη η πολιτική μας ζωή έχει περάσει πολεμώντας τους ιμπεριαλιστές και τους υπεργολάβους τους. Υπεργολάβη είναι η Ελλάδα. Αυτό μας είπε προχθές αυτό το μανιφέστο του ΑΚΕΠΕ. Σπάσαμε την εξουσία της κυδαιμονίας, αμφισβητήσαμε τον ιμπεριαλισμό. Σπάσαμε ξανά τα κόλπα των ιμπεριαλιστών ενάντια στη χώρα μας με τη Συρία και τους υπεργολάβους τους, εννοεί τους Κούρδους. Τη νύχτα της 15ης Ιουλίου, όταν έγινε το πραξικόπημα δηλαδή το 16, ο κύριος Κεμάλ, εννοεί τον Κιλισδάρογλου, δραπέτευσε από τα τάγκ και κατευθυνόταν προς το Δημαρχείο. Ήμασταν με τους ανθρώπους μας στο αεροδρόμιο του Γεσίλκιοι, στον Άγιο Στέφανο στην Κωνσταντινούπολη. Βάλαμε το στήθος μας με το έθνος μας ενάντια στους πυροβολητές των ιμπεριαλιστών. Θεωρεί ότι αυτοί που έκαναν το πραξικόπημα ήταν όργανα των ιμπεριαλιστών. Κόψαμε τους κρουνούς των ιμπεριαλιστών, μη επιτρέποντας πια τα λόμπι συμφερόντων που ρούφηξαν το αίμα του έθνους σαν βδέλες για χρόνια.
μετατρέψαμε τα σενάρια καταστροφής των εμπειριαλιστών σε κουρέλια καταστροφής της Τουρκίας, δουλεύοντας για την ειρήνη, κρατώντας τη χώρα μας μακριά από συγκρούσεις στην περιοχή μας. Με τη χρήση του εθνικού μας νομίσματος έχουμε μπερδέψει το χρηματοπιστωτικό σύστημα των εμπειριαλιστών. Έκανε κουρέλι την τουρκική λίρα, αλλά τον μπέρδεψε. Ποιος είναι αυτός που γνώρισε κρυφά τους εμπειριαλιστές? Ποιος είναι ο δούριος ύπος του Δουνουτού? Ξέρεις ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Ναι, είναι ο κύριος Κεμάλ Κιλισδάρογλου εννοεί. Και λέει, κατηγορεί τον Κιλισδάρογλου ότι έχει συνομιλίες τώρα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, οπότε αν κερδίσει τις εκλογές να ζητήσει τη βοήθεια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για την ανάταξη της τουρκικής οικονομίας. Βγήκε ο Κιλισδάρογλου και έκανε δήλωση και είπε δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτά με τον Ερντογάν. Τι άλλο είπε ο Ερντογάν? Για ακούστε. Θα γίνουμε, λέει, μια πυρηνική δύναμη, θα κτίσουμε άλλο ένα εργοστάσιο, αλλά αυτή τη φορά ένα δεύτερο σταθμό, δηλαδή πυρηνικής ενέργειας, ηλεκτρικής ενέργειας, πυρηνικό εργοστάσιο, θα το κάνουμε είτε με την Κίνα είτε με την Ιαπωνία. Τι έγινε με τη Ρωσία? Είχε πει ότι θα κάνει με τη Ρωσία άλλα δύο. Ένα στην Ανατολική Θράκη και ένα στη Συνόπη. Τώρα βλέπουμε Κίνα και Ιαπωνία. Το άλλαξε, δίνει μηνύματα στην Ουάσιγκτον. Θέλει να κάνει ένα νέο αεροπλανοφόρο διπλάσιο από αυτό που έχουν, για να είμαστε ισχυροί στις θάλασσες και στο Αιγαίο. Εντάξει. Θα κτίσουμε δύο νέες πόλεις δορυφόρους της Κωνσταντινούπολης, από 1 εκατομμύριο κάθε μια, ώστε να πάρουμε πληθυσμό από την Κωνσταντινούπολη και να ανασάνε, και θα κτίσει άλλες 7 πόλεις στα μικρασιατικά παράλια για να απορροφήσουν κόσμο από τις πληγήσεις περιοχές στους 11 νομούς. Και αν ξέρετε, αν στραφεί η Τουρκία στα μικρασιατικά παράλια, τότε θα νιώσει να πνίγεται σε αυτή τη γεωγραφία και θα θέλει περισσότερο Αιγαίο, έτσι. Για να δείτε δε τι σημαίνει Αιγαίο, για να δούμε. Να δούμε ένα κομμάτι από το στρατηγικό βάθος του Νταβούτογλου. Η συγκέντρωση των νησιών του Αιγαίου στα χέρια της Ελλάδος δημιουργεί το πιο σημαντικό αρνητικό στοιχείο στην πολιτική της Τουρκίας για τον εγγύς θαλάσσιο χώρο της. Σύμφωνα με διεθνείς συνθήκες, καθορίστηκε υπέρ της Ελλάδας η πολιτική κατανομή αυτών των νησιών, η οποία είναι αντίθετη με τις γεωπολιτικές αναγκαιότητες που εμφανίζονται της Τουρκίας. Σου λέει εδώ υπάρχει ένα λάθος. Πώς είναι τα έχει αυτά η Ελλάδα? Τα παραπάνω αποτελούν την κοιτίδα προβλημάτων σχετικών με την υφαλοκρηπίδα, τα χωρικά ύδατα, τον εναέριο χώρο, τη γραμμή του FIR, τις περιοχές διοικήσεως και ελέγχου και τον εξοπλισμό των νησιών. Προσέξτε, τα προβλήματα οφείλονται στο ότι τα νησιά είναι στην Ελλάδα. Άρα αν τα νησιά δεν είναι στην Ελλάδα, λύνονται τα προβλήματα. Αυτή είναι η τουρκική λογική. Προσέξτε, τα νησιά του Αιγαίου επηρεάζουν σημαντικά την πρόσβαση της Τουρκίας από τον Εύξηνο Πόντο στο Μαρμαρά και στη Μεσόγειο. Ψέμα, κανένα πρόβλημα δεν έχουν. Η Τουρκία πρέπει να προσέξει να μην κάνει λάθη που θα επηρεάσουν τις μακροπρόθεσμες πολιτικές της σε ευαίσθητα θέματα όπως το Αιγαίο. Ξέρετε ποια είναι τα λάθη? Μην τολμήσει και πάει με την Ελλάδα σε οριοθέτηση, τότε χάσαμε το Αιγαίο. Η λύση πακέτο που μας ετοιμάζουν γίνεται με βάση αυτή τη στρατηγική με το στρατηγικό βάθος. Θα πρέπει να μεταπλάσουμε τις σχέσεις μηδανικών προβλημάτων με τους γείτονές μας σε σχέσεις απόκτησης μεγίστου ωφέλους από αυτούς. Το καταλάβατε? Αυτό είναι το moratorium. Το μέγιστο όφελος της Τουρκίας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Δεν έχουμε χρόνο. Θα το κάνουμε όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Ο κύριος Βασίλης Νέδος σήμερα στην Καθημερινή μας είπε γιατί δεν πήγαν, λέει, στα νησιά οι δικοί μας. Προσέξτε. Την αμοιβαία πρόθεση των κυβερνήσεων στην Αθήνα και στην Άγκυρα να μην αφήσουν κανένα περιθώριο για λάθη που θα μπορούσαν να διαταράξουν την ατμόσφαιρα που έχει επικρατήσει τους τελευταίους 2,5 μήνες στα ελληνοτουρκικά, αναδεικνύει η αποχή από κάθε δραστηριότητα που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί ακόμη και ως προεκλογικό επιχείρημα εν ώψη κάλπης και στις δύο χώρες. Από την ελληνική πλευρά, για πρώτη φορά έπειτα από αρκετά χρόνια, την περίοδο πριν από το Πάσχα αλλά και κατά τη διάρκεια των πασχαλινών εορτασμών, δεν έγιναν θεαματικές σε αυτή τη φάση, θα ήταν αμιγώς προεκλογικού χαρακτήρα, λέει,
Γιατί θα ήταν προεκλογικό χαρακτήρα αν πήγαινε ο αρχηγός της ΑΣΔΕΝ, ο διοικητής της ΑΣΔΕΝ, ο αρχηγός του ΓΕΣ, του ΓΕΘΑ στα νησιά? Τι ανοησίες είναι αυτές? Πού τα βρήκατε αυτά? Ποιος σας τα δίνει αυτά? Με σκοπό τη φωτογράφηση πολιτικών στελεχών με αξιωματικούς και στρατιώτες. Εντάξει, πολιτικοί να μην πήγαν. Γιατί δεν πήγαν στρατιωτικοί? Οι στρατιωτικοί γιατί δεν πήγαν? Άρα κάτι κρύβεται πίσω από εδώ. Και όχι αυτό που πάτε να μας πείτε. Την ίδια στιγμή και οι Τούρκοι φαίνεται ότι απήχαν από κινήσεις που θα μπορούσαν να δυναμητήσουν την ατμόσφαιρα. Χαρακτηριστική η αναβολή της επίσκεψης Ερντογάν στα κατεχόμενα. Σωστό, το δέχομαι. Οι κινήσεις αυτές έχουν γίνει και με τη σαφή ενθάρρυνση τρίτων παραγόντων, την Αμερική κτλ. Η ενθάρρυνση τρίτων παραγόντων που επιθυμούν παγίωση του κλίματος ηνεμίας και την καλλιέργεια συνθηκών για τη μετέπειτα προσπάθεια έναρξης πιο εντατικών διαπραγματεύσεων. Λοιπόν, όπως πληροφορείται η Καθημερινή, τον Μάρτιο και τον Απρίλιο από την ελληνική πλευρά αποφασίστηκε η ακύρωση 2 ασκήσεων με την επωνυμία Τρίαινα και του πολεμικού ναυτικού. Και οι Τούρκοι προχώρησαν σε ματίωση των δικών τους ναυτικών ασκήσεων. Επίσης, προσέξτε εδώ τώρα, πέρα από το μορατόριο των ασκήσεων, η Αθήνα προχώρησε σε αναστολή χρήσης 3 νομίμων πεδίων βολής που διαθέτει στο Αιγαίο για τη θερινή περίοδο. Μέχρι τα μέσα Σεπτεμβρίου δεν κάνουμε βολές σε 3 νόμιμα πεδία βολής. Από την τουρκική πλευρά ανεστάλλει ακόμη για την αντίστοιχη περίοδο η χρήση 3 πεδίων βολής που έχουν παρανόμως κηρύξει σε 3 σημεία του Αιγαίου από το 2015 και μετά. Δηλαδή, τι κάνουμε τώρα? Κάναμε ό,τι τα λάθη που κάναμε στο Κυπριακό. Κάθεται στο ίδιο τραπέζι. Βγάζει το καπέλο του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο Πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και λέει είμαι Πρόεδρος της Ελληνοκυπριακής Κοινότητας και το ίδιο και ο άλλος ίση. Αυτό κάναμε και στο Αιγαίο τώρα. Δηλαδή τέτοιοι και παλικάρια γίναμε μαλλιακουβάρια στο Αιγαίο. Εμείς έχουμε νόμιμα πεδία βολής, λέμε σταματάμε, και οι Τούρκοι παράνομα πεδία βολής στο Αιγαίο σταματάνε και αυτοί. Τι καταλαβαίνετε? Εξομοίωση. Λοιπόν, πάντως ο Καλίν άλλα μας λέει. Και ο Ερντογάν και ο Τσαβούσογλου και ο Καλίν. Ο Καλίν λέει δεν μπορούμε, λέει. Είναι στενό το πουκάμισο μας βάλανε. Θέλουμε ανοίγματα στη θάλασσα και στο Αιγαίο. Θα τα πούμε αύριο αυτά γιατί δεν έχουμε χρόνο. Λοιπόν, αυτό είναι το λεγόμενο μορατόριο. Είναι μια παγίδα. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, σε στρατηγικό επίπεδο δεν υπάρχει καμία βελτίωση προς όφελος της Ελλάδας σε σχέση με την Τουρκία. Είναι ένα άρθρο από το Euro Today. Δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε όλο. Αλλά μας λέει ότι το μείζον γεγονός στρατηγικά της τετραετίας που πέρασε είναι η διεύρυνση των διεκδικήσεων της Τουρκίας απέναντι στη χώρα μας, η διεύρυνση της ατζέντας που εκείνη θέτει στο τραπέζι των διμερών σχέσεων. Από τις αμφισβητήσεις στο Αιγαίο περάσαμε στις αμφισβητήσεις στη Μεσόγειο, από τα Ήμια περάσαμε στα ελληνικά νησιά, ενώ αρχίζει να εμφανίζεται στις παρεφέσεις του τραπεζιού και το χαρτί της μειονότητας στη Θράκη. Μπορεί να περάσαμε με εξίσου μεγάλο μεντιακό ενθουσιασμό από το κλίμα της αναμονής μιας σύραξης με την Τουρκία στην αποδοχή μιας υπιότερης και επιφανειακά συμβιβαστικής στάσης της, που ήδη αποδεικνύεται πρόσχερη. Αυτό που φαίνεται όμως να μας διαφεύγει μόνιμα στη μεγάλη εικόνα είναι ότι η Τουρκία εμφανίζεται να έχει διαρκώς την πρωτοβουλία των κινήσεων. Οι περισσότεροι γνωρίζουν τι σημαίνει αυτό σε θέματα στρατηγικής. Τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα μέσα στο διεθνές περιβάλλον, στο οποίο η Τουρκία λόγω οικονομικού μεγέθους, γεωγραφικής θέσης, πληθυσμού, αλλά και προεδημίας χρήσης στρατιωτικής ισχύως, εμφανίζεται να παίζει με άνεση σε όλα τα ταμπλό. Ίσως το πιο σημαντικό στοιχείο για μας σε αυτό το νέο πολυπολικό περιβάλλον αφορά την οικονομική συνεργασία της γείτονος με την Κίνα, αλλά και τις πλούσιες χώρες του κόλπου. Ένα παράδειγμα μας δίνει ότι η κινέζικη Huawei έχει στρατηγική συνεργασία με την τουρκική Telecom, με την Turk Telecom, και σε εμάς απαγορέψανε να συνεργαστούμε. Στους Τούρκους δεν τολμάνε να το κάνουν. Ήδη η Τουρκία δηλαδή κερδίζει τον τίτλο μιας χώρας που θα κινείται ανεξάρτητα και δεν θα ακούει ούτε Αμερικανούς, ούτε Ρώσους, ούτε κανέναν. Επίσης κάνει μια αναφορά στην πολύτιμη βοήθεια που παίρνει με τα πετροδολάρια.
στις προσπάθειες που κάνει να τα ξαναβρει με το Ισραήλ. Σε μια εποχή λοιπόν που ο χρόνος φαίνεται να έχει πάψει να είναι σύμμαχός μας, καθώς απλά διευρύνονται οι τουρκικές διεκδικήσεις, σε μια εποχή που η Ελλάδα, που η παντοκρατορία των ΗΠΑ και της Δύσης αμφισβητείται ανοιχτά, η Ελλάδα κινδυνεύει να βρεθεί αιχμάλωτη της στρατηγικής ακινησίας της και των επερχομένων διεθνών ανακατατάξεων, ιδίως στην περίπτωση που ο Ερντογάν επανεκλεγεί. Οι σοβαρές διαφορές μεταξύ κρατών λύνονται με δύο τρόπους. Είτε με διαπραγματεύσεις, στις οποίες εξορισμού υπάρχει Δούνε και Λαβίν, είτε με πόλεμο. Ασφαλώς η χώρα μας δεν επιδιώκει τον πόλεμο. Δεν φαίνεται όμως να επιδιώκει σοβαρές διαπραγματεύσεις ακόμα και για τα σχετικώς απλά. Στην ουσία δεν προετοιμάζεται πραγματικά, παρά τα κονδύλια και τα εξοπλιστικά προγράμματα, για κανένα από τα δύο. Πόσο δίκιο έχει. Πρόκειται για ένα στρατηγικό αδιέξοδο που μπορεί να ήταν σχετικά ανώδυνο στο σταθερό περιβάλλον της άλλοτε Pax Americana, σήμερα όμως μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά επικίνδυνο για λόγους που αναφέραμε. Εν τούτης, και αυτό το κρίσιμο ζήτημα περνά χωρίς σοβαρή δημόσια συζήτηση στην τρέχουσα προεκλογική περίοδο. Πρόκειται για ένα μεγάλο λάθος του πολιτικού συστήματος, το οποίο δεν αποκλείεται προσεχώς να το πληρώσει ακριβά και η χώρα, καθώς όλο ένα και μεγαλύτερο μέρος της κοινής γνώμης εθίζεται σε μεγαλοστομίες, σε ένα είδος επιφανειακής ανέξοδης πατριδολαγνίας, χωρίς σοβαρή συζήτηση για θέματα στρατηγικής σημασίας, όπως είναι η Ελλάδα να έχει εθνική στρατηγική, που δεν. Λοιπόν, αφήνω τι είπε την απειλή Τσαβούσογλου και την απειλή Καλίν, ενώ είναι όλα καλά, εκτόξευσαν τις ροκέτες, και αυτό που σας υποσχέθηκα για τη μετάφραση την έχω κάνει, ένα εκπληκτικό κείμενο του Κιοξάλ, του πρώην διοικητή της ΣΜΙΤ, και ζήτησα από τον Χακ να το κάνει ηχητικό, είναι μεγάλο, είναι 2.000 λέξεις και είναι μεγάλο, να το δούμε, να το ακούσουμε, είναι πολύ σημαντικό, αναφέρει τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να παρέμβουν στις τουρκικές εκλογές η Ρωσία, η Κίνα και όσες χώρες έχουν τέτοιες δυνατότητες, αλλά αν μπορούν να το κάνουν στην Τουρκία, σκεφτείτε, μπορούν να το κάνουν και στην Ελλάδα. Είναι χρήσιμο και για την Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα.